Yo guys, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι με σχέση με gangs. Ναι, είμαστε σε hood. Ναι, πάμε. Αν κόψω το βίντεο σε κάποιες φορές, τα ελληνικά μου σταματήσω λίγο το βίντεο και το προχωρήσω, μπορεί να βρίζω, οπότε να το ξέρετε. Βλέπω ότι είμαι ακόμη καινούριος ευτυχώς μας πόναρε κοντά στο dumpster. Όπα. Όσοι δεν ξέρετε, αυτό το παιχνίδι είναι με σχέση με gangs και ξέρετε στο hood και αυτά. Τώρα παίρνουμε ένα μακαρό. Τώρα ας πούμε αυτός είναι σε ένα gang. Αυτό λίγο. Αυτή είναι το δρόμο μπήκα. Ναι, το έχω το πλάκι μου. Το λίγο. Να το. Ναι, όπως είδατε βρίζα όλη την ώρα και με έκοψα λίγο από το βίντεο. Μπάσταρδος που ήρθε να με σκοτώσει. 65 μούδεν, τέλεια. Τώρα είναι μέρα. Μόνο που θέλω είναι να σκοτώσω ένα άτομο. Άτομο δεν να σκοτώσει κανέναν. Εδώ μπορούμε να σπάσουμε γυαλιά από αυτό και να το κλέβουμε. Οπότε αυτό το πράγμα θα κάνω. Στο διάολο στη γαμό κοινωνία, κοινωνία, ζωή. Ναι, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το game είναι για να σπάσουν τα νεύρα. Οπότε αν θέλετε να σπάσουν τα νεύρα αυτό το παιχνίδι, ναι.
επειδή δεν θέλω να πετάξω το κινητό μου μετά από αυτά, λέω να παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι με σχέση με gang. Ή, ναι, δεν ξέρω. Όσοι θέλετε να με κάνετε friend με λένε έτσι, το ξέρετε. Ή βασικά πάμε fighting games. Ή I don't know, ρε φίλε. Μην το βλέπετε αυτό εδώ, μην το βλέπετε. Ρε φίλε, ένα καλό παιχνίδι ποτέ στο Roblox δεν βγαίνει, ρε φίλε. Κι αν βγει, τρώει μπαν. Γάμω το σπίτι. Τι είναι όλα αυτά? RPG. Τι είναι αυτό ρε μπρο, το brain rot? Μόνο brain rot έχει. Δεν ξέρω τι να παίξω. Πάμε κανένα tycoon. Αλλά είναι φλόρικα, οπότε όχι. Βασικά έχω μια ιδέα. Boxing beta. Ένα από τα καλύτερα boxing πράγματα. Δεν είμαι καλός, αλλά υγεία. Παίζουν rage arm, αλλά... Και τι βάζεις? Τόσο μάλλον... με πάνε δύο βιέ... Και τα βρω δύο βιένα. Πώς θα πέσα? Κοίτα εδώ το 2 που είναι ρε. Εγώ λέω καλύτερα να τρέξω. Είναι 2 Βιένα με πάνω. Πάμε να Βιένα. Καλά καριδόπουλο. Damn. Ναι, όντως. Ωραία μπρο, είμαι low.
Κοίτα εδώ το σπάμε ρε φίλε. Σπαμάρει όλη την ώρα. Μόνο μία λύση υπάρχει.